ξανάρθαμε και βρέθαμε στο μαγαζί Τεσόν. Και εσύ δεν έθελες να έτρωες σορβάν. Εγώ πάντα και εγώ το αγαπημένο το φαΐν ήταν μένο σουρβάν. Ήταν μένο σουρβάν, μα έχω άλλο τι δεν κυθεύω. Έφταε η μάμα σου σπίτι. Φταίει η μάνα με, φταίει. Τώρα η γυναίκα με, τώρα η μάνα με γέρασε. Η γαρίσπα Μαρία Βαϊκά Τα φαΐ. φαΐ αυτά Με το ποιον έφταε, με το κορκότον. με το κορκότο. Με το κορκότον. Το ξύγαλαν εντεσέτερον. Εμείς επούτησαμε Το βίο. Και έχουμε τώρα αυτήν. Άμα εκεί έχω ξαδέψα και ξαδέψαμε έσω. Απάταινε βούλτενε, τυρί, άλλα, ξύρα, ασόρα. Άμα στο λαπάν είσες έναν καλό κομμάτι κρέας και σορβάν, Τι θα τρώγατε. το έτρωες. Σουρμά θα έτρωγα. Εγώ πάπασα, να είσαι καλά. Το κρέας, ας το κρέας κάνω γιατί εμένα καλό δεν το στέλνω να πούτε. Να είσαι καλά, Πασχά. Αγαπούμε σε να δω, να Είσαι ξέρεις. καλά, εγώ αγαπώ σε το χατήρι. Çambaşı Mahallesi sosyal medya platformu.